84 ψαλμός από τη σελίδα 553. Πι Δέλτα ψαλμός. Σελίδα 553. Πόσον αγαπητέ είναι σκηνές σου, Κύριε των δυνάμεων, επιποθεί και μάλιστα λιποθυμεί η ψυχή μου δια της αυλάς του Κυρίου. Η καρδία μου και η σάρξ μου αγαλλιώνται δια των Θεών το ζώντα. Ναι, το στρουθείον έβρικε κατοικίαν και η τριγών φωλεάνισε αυτήν όπου θέτει τους νεασούς αυτής. Τα θυσιαστήριά σου, Κύριε των δυνάμεων, Βασιλεύ μου και Θεέ μου, μακάρι οι κατοικούντες εν το οίκο σου πάντοτε θέλος είσαι ενή. Μακάριος ο άνθρωπος του οποίου η δύναμη είναι εν σύ, εν το οποίο εν την καρδία των οποίων είναι η οδή σου. Ήτινες διαβαίνοντες δια της κοιλάδος του κλαθμόνος καθιστώσιν αυτήν πηγήν υδάτων και η βροχή έτη γεμίζει τους λάκους. Προβαίνουσιν από δυνάμεως εις δύναμην έκαστος αυτόν φαίνεται ενώπιον του Θεού εν σιών. Κύριε Θεέ των δυνάμεων, εισάκουσε τις προσευχής μου. Ακροάστη τη Θεέ του Ιακώβ. Ιδέ Θεέ η ασπίσιμον και επίβλεψον εις το πρόσωπον του Χριστού σου, διότι καλυτέρα είναι μία μέρα εν τες αυλές σου υπέρ χιλιάδας. Ήθελον προτιμήσει να είμαι θυρωρός εν το οίκο του Θεού μου, παρά να κατοικώ εν τες σκηνές της πονηρίας. Διότι ήλιος και ασπής είναι Κύριος ο Θεός, χάριν και δόξαν θέλει δώσει ο Κύριος. Δε θέλει στερήσει ουδενός αγαθού, τους περιπατούντας εν ακακία. Κύριε των δυνάμεων, μακάριος ο άνθρωπος, ο ελπίζων επί σε. Αμήν. Ψαλμοδός έχει αφενός μεν συντετριμένη καρδιά, αφετέρου δε έχει και πνεύμα ταπεινωμένο και ιδιαίτερα μάλιστα καθώς σκέφτεται με ιδιαίτερη σκέψη τους χώρους της λατρείας του Θεού, τους τόπους της παρουσίας του Θεού, αλλά και τον ίδιον το Θεό. Εκφράζει κάτι που βασιλεύει στην καρδιά του, κυριαρχεί στην καρδιά του και τον καθιστά και χρησμένο του Θεού. Γι' αυτό δεν διστάζει να πει «Δες Θεέ η ασπίδα μου και επίβλεψε εις το πρόσωπον του Χριστού σου, του και χρησμένου σου». Ξέρει ότι ο Θεός τον έχει καλέσει, ξέρει ότι ο ίδιος ο Θεός τον έχει επισκεφθεί και έχει συνομιλήσει μαζί του και ξέρει ότι το ίδιος ο Θεός έχει αναλάβει τη ζωή του, γι' αυτό και επιθυμεί διακαώς λέγοντας «Πόσο πολύ αγαπάω τις σκηνές σου, Κύριε των δυνάμεων», δηλαδή τους χώρους της λατρείας σου, τον τόπο της κατοικήσεώς σου. «Επιποθεί και μάλιστα λιποθυμεί η ψυχή μου για τις αυλές σου, για εκεί που κάθεσαι και με περιμένεις». Και αυτό είναι, αδερφοί αγαπητοί, το σημαντικό. Ξέρει ο ψαλμωδός ότι ο Θεός τον περιμένει. Τον περιμένει να έλθει, να πάει. Αλλά και αυτός πιθανόν να δυσκολεύεται, πιθανόν να μην δυσκολεύεται. Αλλά εκείνο που είναι βέβαιον και δεν υπάρχει καμία πιθανότηση είναι ότι θέλει πάρα πολύ. Επιθυμεί πάρα πολύ. Η καρδιά μου αλλά και η σάρκα μου χαίρονται να συναντήσω τον ζωντανό Θεό. Επίγνωση, πόθος, πάθος, αλλά και εμπειρία. Με αποτέλεσμα να μπορεί να ομολογήσει καθαρά ενώπιον όλων των δυνάμεων ότι το στουρθείον, το σπουργητάκι, το μεμονωμένο βρήκε κατοικία. Δεν μπορεί να φτιάξει κατοικία. Το σπουργητάκι βρίσκει κατοικία.
είναι μόνο του, δεν έχει κανέναν άλλον. Ούτε και σύντροφο δεν έχει. Και η κατοικία που βρίσκει είναι στην παρουσία του Θεού. Μόνο εκεί μπορεί να αισθανθεί ασφαλές, να αναπαυθεί. Τον οίκον του Κυρίου τον βλέπει, το τόπο της λατρείας του Θεού τον βλέπει σαν την κατοικία του, αλλά και η τριγών. Βρήκε φωλιά έτοιμη για να πάει να εμπιστευθεί τους νεοσούς της. Ωραίες εικόνες, αδερφοί, για τους ανθρώπους, για μας, που άλλοτε είμαστε εντελώς μόνοι μας και άλλοτε έχουμε και ανθρώπους κάτω από τη φροντίδα μας. Άλλοτε, επαναλαμβάνω, εντελώς μόνος σου, μόνη σου, και άλλοτε πάλι μόνος σου και μόνη σου, αλλά με ανθρώπους για τους οποίους εσύ και μόνο εσύ μπορείς να φροντίσεις, όπως η τριγών δεν υπάρχει κανένας άλλος να φροντίσει τους νεοσούς της. Αυτή είναι η ζωή του ανθρώπου. Όμως έρχεται τώρα ο θεόπνευστος λόγος του Θεού να μας αποκαλύψει έναν ιδιαίτερο τρόπο ζωής. Μακάρι είναι αυτοί, ομολογεί, που κατοικούν στον οίκον σου, γιατί πάντοτε θα είναι χαρούμενοι και θα ευλογούν και θα υμνούν και θα εινούν το όνομά σου. Το ξέρει, γι' αυτό και το επιποθεί. Και εξηγεί. Μακάριος είναι ο άνθρωπος του οποίου η δύναμη είναι εν σύ, γιατί στην καρδιά του υπάρχουν οι δρόμοι σου. Ένα ερώτημα δηλαδή, αδερφοί αγαπητοί, που μας βάζει ο Θεός σαν μήνυμα. Για πού το έβαλες, πού πηγαίνεις, πού θέλεις να πας, πού θέλεις να φτάσεις. Πρώτον λοιπόν, πού θέλεις να πας. Δεύτερον, ποιος είναι ο στόχος σου και ο σκοπός σου. Τι φιλοδοξείς, γιατί αγωνίζεσαι, ποιος είναι ο στόχος σου. Και εν τέλει, τι είναι αυτό που θέλεις, τι είναι αυτό που επιθυμείς διακαώς. Είναι οι ερωτήσεις που ο Θεός βάζει, όχι μας ρωτάει, βάζει στην καρδιά μας για να τις απαντήσουμε. Πού πηγαίνεις. Μπροστά σου έχεις τη ζωή σου, όσο χρόνο και να είσαι. Μικρό παιδί, νέο παιδί, μεγαλύτερος, παππούς, γιαγιά, πού πηγαίνεις. Πού θέλεις να φτάσεις. Τι είναι αυτό το οποίο θέλεις να καταφέρεις και επιθυμείς διακαώς, αγωνίζεσαι να το καταφέρεις. Εν τέλει, ποιος είναι ο στόχος σου, ποιος είναι ο τελικός σκοπός σου. Εάν πραγματικά θέλεις να φτάσεις στην παρουσία του Θεού, να συναντήσεις τον ίδιον το Θεό και εδώ στη γη και εκεί στον ουρανό, τότε η ζωή σου θα πάρει άλλη κατεύθυνση. Τότε ο Θεός θα συμπεριφέρεται με έναν ιδιαίτερο τρόπο σε σένα. Η δύναμή σου θα είναι ο ίδιος ο Θεός. Ο άνθρωπος που έχει δύναμη ουράνια είναι αυτός που σκοπεύει, προχωράει, επιθυμεί, θέλει και αγωνίζεται να φτάσει στον ουρανό. Μέσα από συγκεκριμένο δρόμο. Πού είναι. Πρώτον,
το θυσιαστήριό του, το δικό του, το ταμείο του. Δεύτερον, η εκκλησιαστική ζωή. Τρίτον, το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Και πολλά ακόμη μπορούμε να βρούμε μέσα από τη Γραφή. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος έχει σκοπό τη Βασιλεία των Ουρανών, θέλει μέσα από την καρδιά του την αιώνια ζωή, τότε και μόνο τότε η καρδιά του συντρίβεται στο να συναντάει το Θεό. Ένας άνθρωπος όταν αγαπάει κάτι, αγαπάει τη γυναίκα του, αγαπάει την κοπέλα του, αγαπάει τη δουλειά του, αγαπάει οτιδήποτε, θέλει να πάει. Και ο Θεός τώρα μας ρωτάει για να καταλάβουμε εμείς, γιατί αυτός ξέρει, τι αγαπάμε, αν τον αγαπάμε και πόσο τον αγαπάμε, και θα το καταλάβουμε από το πόσο πολύ η καρδιά μας συντρίβεται, επιποθεί, θέλει να τον συναντήσει. Να τον συναντήσει. Σήμερα ήρθαμε στην εκκλησία. Ήρθαμε με πόθο να τον συναντήσουμε. Ήρθαμε απλώς επειδή έπρεπε να έρθουμε. Ήρθαμε με επιθυμία να ακούσουμε τη φωνή του. Ήρθαμε με επιθυμία να μας αγγίξει ο λόγος του, να μας αγγίξει το πνεύμα του το Άγιο, ή απλώς ήρθαμε. Από εκεί θα καταλάβεις αν τον αγαπάς, πόσο τον αγαπάς και το μέλλον σου. Και τι θα κάνεις, αλλά ιδιαιτέρως τι θα κάνει ο Θεός σε σένα. Εάν επιθυμείς, φεύγοντας από εδώ, ξυπνώντας το πρωί, να πας μέσα στο ταμείο σου για να τον συναντήσεις, είναι πραγματικά η επιθυμία του ανθρώπου ο οποίος περπατάει έχοντας στην καρδιά του τους δρόμους του Κυρίου. Επιθυμείς το ταμείο σου, επιθυμείς την προσευχή, επιθυμείς την εκτέλεση του θελήματός του, επιθυμείς την αρπαγή της Εκκλησίας. Ο Απόστολος Παύλος δεν διστάζει, ο Λόγος του Θεού, δεν διστάζει να πει ότι ο αμαράντινος στέφανος της δόξης είναι φυλαγμένος στον ουρανό για αυτούς και μόνο για αυτούς που επιποθούν τον Κύριο, την επιφάνεια του Κυρίου. Για αυτούς μόνο. Σήμερα λοιπόν βάζει ένα χώρισμα ο Θεός, ένα νήμα για κάποιους που είναι πάνω και για κάποιους που είναι κάτω. Μία στάθμη που δεν μπορώ εγώ να ξέρω το ύψος σου το πνευματικό, ούτε εσύ το δικό μου, αλλά μπορώ να ξέρω πώς με βλέπει ο Θεός και ποια είναι η πνευματική μου κατάσταση και το πνευματικό μου ύψος. Και αυτό θα το ξέρω από το πόσο επιποθώ. Επιποθώ την αρπαγή της Εκκλησίας, επιποθώ την παρουσία μου στην Εκκλησία, επιποθώ την προσευχή, επιποθώ τη μελέτη, επιποθώ να συναντήσω τον Κύριο στα θυσιαστήριά του. Γιατί μπορεί να επιποθώ να μεγαλώσω το παιδί μου, μπορεί να επιποθώ να σπουδάσω το παιδί μου, μπορεί να επιποθώ να ξεκουραστώ και λίγο γιατί είμαι κουρασμένος. Αυτά είναι κάτω από το νήμα της στάθμης του Κυρίου. Και η ζωή σου θα είναι εντελώς διαφορετική από αυτή που ο Θεός θα ήθελε να σου χαρίσει. Εάν ποθείς, επιποθείς τη συνάντησή σου με τον Κύριο, τότε και όταν διαβαίνεις από κοιλάδες κλαθμόνος, θρήνου, πόνου, θλίψης και ταλαιπωρίας, επειδή τα βήματά σου οδηγούνται από μία καρδιά που επιποθεί, λιποθυμεί για τις σκηνές του Κυρίου, για τις αυλές του Κυρίου, τότε καθώς θα περνάς εσύ, ο Θεός για σένα, χάρινε σου, την κοιλάδα του κλαθμόνος θα την καθιστά πρώτον πηγή υδάτων,
δηλαδή νερά πλούσια από τη γη, αλλά και βροχή από τον ουρανό. Οι ευλογίες που θα έρχονται στη ζωή σου μόνο και μόνο επειδή επιποθείς τις αυλές του Κυρίου, την παρουσία του Θεού, τη συνάντησή σου με το Θεό, μόνο και μόνο επειδή στην καρδιά σου αγωνίζεσαι να συναντήσεις τον Κύριο, θέλεις να συναντήσεις τον Κύριο, ποθείς να συναντήσεις, λιποθυμάει η καρδιά σου να συναντήσεις τον Κύριο, και όταν θα περνάς από κοιλάδες θρήνου, απελπισίας, ο Θεός θα φέρνει ευλογία και στη ζωή αυτή, ζωή και αυτή εν αυθονία, και ουράνιες ευλογίες πνευματικές για τη δική του δόξα. Θα προβαίνεις από δύναμη σε δύναμη, καθώς θα προχωράς να βρεθείς ενώπιον του Θεού στη Σιών. Η δύναμή σου δεν θα είναι μειούμενη, η δύναμή σου θα είναι αυξανόμενη. Και ποια είναι αυτή η δύναμη? Δεν μας έδωσε ο Θεός πνεύμα δειλίας να φοβόμαστε, γιατί όταν μειώνεται η δύναμή μας, ο φόβος έρχεται και παίρνει τη θέση της δύναμης. Όταν μειώνεται το φως, το σκοτάδι καταλαμβάνει τη θέση του φωτός. Όταν όμως αυξάνεται η δύναμή σου δια Πνεύματος Αγίου, γιατί ο Θεός μας έδωσε πνεύμα δυνάμεως και αγάπης και σοφρονισμού, τότε προβαίνοντας θα προβαίνεις από δύναμη σε δύναμη, καθώς θα επιποθείς και θα πλησιάζεις να συναντήσεις τον Θεό, όχι εκεί που εσύ θέλεις, όχι έτσι όπως εσύ θέλεις, ούτε έτσι που εσύ νομίζεις, αλλά στη Σιών, στο όρος Σιών, στη Νέα Ιερουσαλήμ, στην Επουράνιο Ιερουσαλήμ, στον τόπο της κατοίκησης του Θεού. Δεν θα βρεις το Θεό έτσι όπως τον θέλεις, εκεί όπου τον θέλεις. Το Θεό θα τον βρεις εκεί που σε περιμένει. Και σε περιμένει όχι σε όποιο τόπο διαλέξεις εσύ, στον τόπο που αυτός διαλέγει. Μιλάμε, αδερφοί, για έναν άνθρωπο πλέον χριστιανό, που μεταμορφώνεται η ζωή του κατά την εικόνα του Χριστού, δια Πνεύματος Αγίου, και προχωράει από δύναμη σε δύναμη, από δόξα σε δόξα, μόνο και μόνο επειδή ο Θεός, γιατί μόνοι μας δεν μπορούμε, έχει γεμίσει την καρδιά του με πόθο για να συναντήσει τον Χριστό. Πόθος, θέλω να συναντήσω τον Χριστό. Θέλω να πάω να μου αποκαλυφθεί εν το κρυπτό ο πατέρας μου ουράνιος. Θέλω να μπω μέσα στο ταμείο μου εκεί. Και εκεί θα ακούγονται οι προσευχές σου. Θα σε ακούει με προσοχή ο Θεός. Και θα είναι για σένα και ασπής από τα βέλη του εχθρού τα επεπειρωμένα, αλλά και ευμενής, γιατί θα είσαι, ο Θεός θα σε θεωρεί, εσύ θα το ξέρεις, όλες οι δυνάμεις, οι επουράνιες και οι καταχθόνιες θα ξέρουν ότι είσαι ο και χρησμένος του Κυρίου. Δεν είσαι ο χριστιανούλης, είσαι ο και χρησμένος του Κυρίου των δυνάμεων, και αυτό φαίνεται από το Θεό μεν, γιατί γνωρίζει την καρδιά σου και την επιθυμία της καρδιάς σου, και από το διάβολο, από τον αγώνα σου να πλησιάζεις όλο και περισσότερο και πάντοτε με πολύ αγάπη τον Κύριό σου που αληθινά τον αγαπάς. Και έτσι έρχεται ο Θεός τώρα να μας βεβαιώσει λέγοντας ότι εγώ, λέει ο ψαλμωδός, προτιμώ να είμαι ο ελάχιστος, γιατί έχει εμπειρία, ο ελάχιστος, ο θυρωρός στον οίκον του Θεού μου, εκεί που κατοικεί ο Θεός μου, ο ελάχιστος στον οίκο. Οίκος έχει θεμέλια, είναι αμετακίνητος,
παρά στις σκηνές της πονηρίας να κατοικώ, που είναι ματαιωτής ματαιωτήτων, τα πάντα ματαιώτης. Άλλο οίκος και άλλο σκηνές. Οίκος Θεού, σκηνές πονηρίας. Δεν θέλω να κατοικώ σε σκηνές ματαιότητος, πονηριάς, δολιότητος. Θέλω να κατοικώ στον οίκο του παντοδύναμου Θεού. Αλληλούια. Εκεί θέλω να είναι η κατοίκησή μου, ας είμαι και ο ελάχιστος που ποτέ ο άνθρωπος που έχει αυτή την επιθυμία να κατοικεί στον οίκο του Θεού δεν είναι ο ελάχιστος. Είναι ο ενδυνάμει χριστιανός, δυνατός εν πνεύματι Αγίω. Ο Λόγος του Θεού κατοικεί πλουσίως μέσα του. Ο Χριστός είναι γι' αυτόν η δύναμή του. Ξέρεις τι θα πει η δύναμή σου να είναι ο Χριστός, όχι η ελπίδα σου, όχι η βοήθειά σου. Η δύναμή σου είναι ο Χριστός. Αλληλούια. Και επιθυμώ να είμαι θυρωρός ελάχιστος, γιατί τότε ο Κύριος μου θα είναι και ο ήλιος που θα διώγνει το σκοτάκι, το σκοτάδι, και η ασπής μου που θα με φυλάει από τα βέλη του εχθρού τα πεπειρωμένα, και χάρις και δόξα Θεού θα βασιλεύουν πάντοτε στη ζωή μου. Με αποτέλεσμα, δεν θα με στερήσει ο Θεός από κανένα αγαθό όταν περπατώ κατά αυτό τον τρόπο με καθαρή καρδιά, χωρίς κακή αυθόνο πίκρα. Όταν περπατώ προς τον οίκον του Κυρίου μου με καθαρή καρδιά, δεν θα στερηθώ ουδενός αγαθού. Και εδώ, αδερφοί, να προσέξουμε. Όταν λέει ο Λόγος του Θεού αγαθού, δεν σημαίνει αυτό που εσύ νομίζεις αγαθό. Σημαίνει το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον θέλημα του Θεού. Γι' αυτό δεν ζητάμε αυτά που θέλουμε, αν και τα ζητάμε, αλλά εξητάμε αυτά που θέλει ο Θεός για μας, γιατί είναι πολύ καλύτερα, μεγαλύτερα, δυνατότερα από αυτά τα οποία εμείς μπορούμε να φανταστούμε. Αυτά κάνει ο Θεός. Δεν θα σε στερήσει από κανένα αγαθό, αγαθό του Θεού, που είναι πολύ μεγαλύτερο, πολύ καλύτερο από αυτό που μπορείς εσύ να σκεφτείς και να ζητήσεις. Δεν θα στερηθείς από τις τέλειες και αγαθές δόσεις, τα τέλεια και ένδοξα δώρα του παντοδύναμου Θεού που έχει ετοιμασμένα για σένα πρώτη καταβολής κόσμου και είναι έτοιμος να δώσει, αφού έδωσε το Χριστό για σένα τα πάντα. Δεν θα στερηθείς τίποτα από αυτό που ο Θεός, το μεγάλο, το σπουδαίο, τα μεγάλα, τα σημαντικά, έχει προσδιορίσει να σου δίνει, να σου δώσει. Τα έχει φυλαγμένα. Έχει ένα σεντούκι, συγγνώμη για την έκφραση, ευλογιών για σένα, αδερφή. Έχει μια κληρονομιά. Έχει ευλογίες γήινες και ουράνιες που εσύ ούτε να τις φανταστείς δεν μπορείς, ούτε να τις σκεφτείς. Η πιο τρελή φαντασία του ανθρώπου δεν μπορεί να υπολογίσει τι κάνει και τι θα κάνει ο Θεός στον άνθρωπο που περπατάει ένα κακία για να συναντήσει τον Κύριό του. Ξέρει που πηγαίνει, ξέρει τι θέλει, ξέρει από ποιον το θέλει. Δεν περπατάει έτσι πως τον οδηγεί η καρδιά του. Δεν περπατάει έτσι πως νομίζει το πνεύμα του. Αλλά περπατάει με την απόλυτη οδηγία του Πνεύματος του Αγίου. Γιατί? Γιατί επιποθεί τον Κύριο. Επιποθεί να τον συναντήσει, να του συνομιλήσει. Εδώ, αδερφοί αγαπητοί, θα κάνω μια παρένθεση μεγάλη. Φαντάζομαι
ότι ο Αδάμ εκεί που ήταν στην Εδέμ μόνος του, πριν ακόμη την Εύα, ένα πράγμα του δίνε χαρά, η επίσκεψη του Κυρίου. Και ένα πράγμα θα εξητούσε, θα κοίταγε το ρολόι του, αν είχε ρολόι, να έρθει το δειλινό να συνομιλήσω με τον Κύριο. Γιατί? Γιατί ήταν μόνος του. Και όταν ακόμη του χάρισε ο Θεός την Εύα και οι δυο, ένα πράγμα θα επιθυμούσανε, να έρθει ο Θεός το δειλινό να του συναντήσει. Φαντάζεσαι, να φανταστούμε όμως και το Θεό πόσο επιθυμούσε να έρθει το δειλινό να συναντήσει τον Αδάμ μόνο του ή τον Αδάμ και την Εύα μαζί. Πόσο θα το ήθελε. Η Γραφή το περιγράφει τόσο απλά και πλήρως. Η τρυφή του ήταν να συνομιλεί με τον Αδάμ και την Εύα. Η χαρά του. Ξέρετε, μερικές φορές μας λείπει ο διάλογος, η επικοινωνία. Υπάρχουν δύο παντρεμένοι και δεν έχουν επικοινωνία μεταξύ τους. Γιατί? Διότι ο ένας κοιτάει από εδώ και από εδώ τι είναι? Το κομπιούτερ, λέω. Και από εκεί τι είναι? Τα παιδιά. Και δεν έχουν καμία επικοινωνία. Και δεν αισθάνονται τη χαρά να μιλήσουν, να εκφράσουν την αγάπη τους. Δεν αισθάνονται τη χαρά της ενότητας, της πίστεως και της ενότητας του Πνεύματος του Αγίου. Όμως ο άνθρωπος, είτε μόνος του, είτε όχι, μπορεί να νιώσει μία χαρά πολύ μεγαλύτερη και, και δυνατότερη από αυτή που μπορεί να φανταστεί. Τη χαρά να συνομιλεί με τον Πατέρα δια του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίω. Είναι μία χαρά που μόνο όποιος την εμπειρευθεί δεν την ξεχνάει ποτέ. Είναι μία κατάσταση που μόνο όποιος τη ζήσει δεν την ξεχνάει ποτέ και τη θέλει όλο και περισσότερο. Είναι μία, λένε οι άνθρωποι έξω, αυτός είναι εξαρτημένος από τα ναρκωτικά, εξαρτημένος από το ίντερνετ, εξαρτημένος από την αμαρτία. Εμείς λέμε ότι εμείς θέλουμε να είμαστε εξαρτημένοι από τον Πατέρα μας τον ουράνιο, από την αγάπη του Θεού. Θέλουμε να μην λείπουμε ποτέ από την παρουσία Του. Θέλουμε να είμαστε πάντοτε εκεί που μας περιμένει. Αυτό όμως, αδερφοί, και το μήνυμα θέλω να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή, αυτή η επιθυμία που μόνο ο Θεός μπορεί να πλημμυρίσει την καρδιά μας με αυτό το πόθο, αυτή η επιθυμία μεταμορφώνει τον χριστιανούλη σε άνθρωπο ένδοξο στην παρουσία του Θεού, που προβαίνει από δυνάμεως σε δύναμη, από δόξα σε δόξα, που όπου περπατάει έστω και από κοιλάδα θρήνου βγαίνει ευλογία από τη γη και κατεβαίνει και η απόλυτη ευλογία από τον ουρανό. Ευλογημένος στην είσοδό του και στην έξοδό του, ευλογημένος στο κάθισμά του και στην έγερσή του, ευλογημένος στην προσωπική του ζωή, στην οικογενειακή του ζωή, στην εκκλησιαστική του ζωή, μόνο και μόνο επειδή επιθυμεί, ποθεί να συναντήσει τον Κύριο. Βάλε μας αυτό το πόθο στην καρδιά μας, Κύριε μου, για να μεταμορφώσεις την πιθανόν άθλια ζωή μας, για να μεταμορφώσεις την ασήμαντη ζωή μας, για να μεταμορφώσεις τις δυσκολίες της ζωής μας σε απεριόριστη, απόλυτη ευλογία. Αμήν.